Ινδός, το νησί μας, ένας περιζήτητος παγκόσμιος τουριστικός προορισμός. Είμαστε μαθητές και πολίτες της Κεφάλου, ενός γραφικού χωριού στην νοτιοανατολική πλευρά του νησιού. Έχω φίλο τον ήλιο Θεό. Έχουμε τόσα σημεία μοναδικά, πανέμορφα και γραφικά, που μας χάρισε η φύση και ο άνθρωπος τα εκμεταλλεύεται. Αγκαλιάζω και γη κι ουρανό, και χωρίς τα φτερά δεν φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Τα σέβεται όμως. Προβλέπουμε ως άνθρωποι το μέλλον της μάνας γης που μας τροφοδοτεί αδιάκοπα. Αν εμείς μολύνουμε τον τόπο, αδιαφορούμε για τα αποτελέσματα των εργασιών μας και σπαταλάμε ό,τι έχει να μας προσφέρει, πόσο θα αντέξει το νησί μας, πόσο θα αντέξει η γη μας, για πόσο ακόμα θα διατηρηθούν όλα όπως τα γνωρίζουμε σήμερα? Αειφορία. Τι σημαίνει άραγε αυτή η περίεργη λέξη? Αειφορία είναι η διατήρηση του περιβάλλοντος για τις επόμενες γενιές. Είναι ο σεβασμός και η φροντίδα της φύσης, ώστε τα μικρά παιδιά όταν γίνουν μεγάλοι να έχουν πόσιμο νερό να πιούν, καθαρό αέρα να αναπνεύσουν και καθαρές θάλασσες να κολυμπήσουν. Και όχι μόνο τα μικρά παιδιά, αλλά και τα παιδιά που θα γεννηθούν στο μέλλον. Τα εγγόνια μας για παράδειγμα. Ο πλανήτης πρέπει να διατηρήσει τις ισορροπίες του, τις τροφικές αλυσίδες του και τους πόρους του. Αν εμείς καταστρέφουμε τη φύση, τι θα μείνει για τους ανθρώπους του μέλλοντος? Όμορφα λόγια, ωραία τοπία και ευχές για ένα καλύτερο αύριο. Αυτό ήταν, λύσαμε το πρόβλημά μας. Όχι, εμείς θα δράσουμε, θα οργανωθούμε. Συνεργαζόμαστε, συζητάμε, σχεδιάζουμε, μαθαίνουμε, ερευνούμε, προτείνουμε λύσεις. Ξεκινάμε επισκέψεις σε φορείς και χώρους σχετικούς με την ενέργεια, τα λίματα, τα δέντρα, τον αέρα και δημιουργούμε κάτι πρωτοποριακό, ένα ντοκιμαντέρ. Γινόμαστε ενεργοί πολίτες με στόχο να παρακινήσουμε τους τωρινούς και τους αυριανούς πολίτες για ένα πιο αισιόδοξο μέλλον. Ας μάθουμε τι είναι και ας πολεμήσουμε για την αειφορία στον τόπο μας, για την αηφόρο ΚΟ. Το νερό είναι το σπουδαιότερο αγαθό της φύσης και εμείς στο νησί μας είμαστε τυχεροί που έχουμε πόσιμο καθαρό νερό από τις πηγές. Σήμερα το χρησιμοποιούμε τόσο για ίδρυυση όσο και για άρδευση. Από την αρχαιότητα οι αρχαίοι πρόγονοι μας αξιοποίησαν το νερό ακόμη και για ιατρικούς θεραπευτικούς λόγους. Λοιπόν και στο Ασκληπιείο. Να, ας δούμε πώς διαχειριζόντουσαν οι αρχαίοι το νερό. Ο Ασκληπιός, γιος του Απόλλωνα, κληρονόμησε από τον πατέρα του την ιατρική τέχνη. Περισσότερα από 400 ιερά αφιερώθηκαν σε αυτόν και κάποια από αυτά εξακολούθησαν να λειτουργούν έως και το 600 μετά Χριστόν. Τα πιο ονομαστά ήταν της Επιδαύρου, της Τρίκης, της Σκο, των Αθηνών και της Περγάμου. Δίδαξε ιατρική ένας Σκος, ο Ιπποκράτης. Τα Ασκληπία ήταν χτισμένα στο καλύτερο σημείο της ΚΟ για να διατρέχουν οι άνθρωποι πρώτα τη ψυχή τους και μετά το σώμα τους.
Το μέρος αυτό είναι μαγικό. Ηρεμούμε όπως και οι αρχαίοι. Ο σπουδαίος και πρωτοπόρος γιατρός της ιστορίας, ο Ιπποκράτης, έζησε και δίδαξε στο νησί της Κο. Οι μέθοδοι του εφαρμόστηκαν στο Ασκληπείο της Κο, ένα νοσοκομείο της εποχής που έμοιαζε με τα σημερινά σπα αναψυχής και περιποίησης. Στα ρωμαϊκά λουτρά ζέστανα νερό που αυτό μας θυμίζει τα σημερινά σπα. Το δάσος στο Ασκληπείο ήταν ιερό και γι' αυτό απαγορευόταν να κόψουν δέντρα. Μάλιστα, γι' αυτό και μια φορά στην ιστορία, όταν ένας στρατιώτης έκοψε ένα δέντρο ώστε να φτιαχτεί πλοίο, ο στρατηγός του διέταξε να τον σκοτώσουν, γιατί κανείς δεν είχε δικαίωμα να πειράξει το ιερό δάσος. Σπουδαίο ρόλο στην ιερή αυτή ιατρική είχε το νερό. Καθαρό γάργαρο νερό που ανάβλιζε από τα βουνά της Κο. Πηγές με τρεχούμενα ιαματικά νερά που περιέχουν σίδερο, όπως το κοκκινό νερό του Αγίου Σουλά. Ασβεστούχα, θιούχα και πιθανώς τα νερά της βουρίνας πηγής κατέληγαν στο Ασκληπείο και χρησιμεύαν για τη θεραπεία δερματικών παθήσεων, λουτροθεραπεία και ποσιοθεραπεία. Κυρίως όμως το νερό, όπως και εμάς σήμερα, ηρεμούσε την ψυχή των ασθενών, τους γαλήνευε μαζί με το δάσος που βρίσκεται γύρω από το Ασκληπείο. Το Ασκληπείο στους αρχαίους χρόνους αποτελούσε χώρο λατρείας του Θεού Ασκληπίου και χώρο θεραπείας αλλά και διδασκαλίας της ιατρικής. Εδώ δίδαξε ο Ιπποκράτης στη σχολή ιατρικής που ίδρυσε ο ίδιος στο χώρο του Ασκληπίου. Αξίζει να πούμε πως εδώ αναπτύχθηκε ιδιαίτερα η επιστημονική ιατρική και δεν δινόταν αποκλειστική προσοχή στη βοήθεια των θεών. Στην αρχαιότητα στο Ασκληπείο χρησιμοποιούσαν καθαρό νερό και στις τουαλέτες τους. Στο Ασκληπείο βρίσκεται η βρύση του Θεού Πάνα και από αυτόν βγήκε η λέξη πανικός. Εδώ που είμαστε η πηγή, παιδιά, άμα δείτε πάνω έχει ένα αγαλματάκι. Ήταν μυθολογικό πρόσωπο, θεότητα των δασών, της μουσικής και αυτά. Με κέρατα και πόδια κατσίκα. Ήταν ο θεός, παιδιά, Πάνας. Αυτός, παιδιά, ήταν ένας πώς να το πω, σαν το σημερινό διάβολο. Ένας βρωμιάρης, ένας έτσι άσχημος, ένας... Φανταστείτε τώρα με κέρατα και με πόδια κατσίκα. Όταν οι Έλληνες ήταν περικυκλωμένοι από τους βάρβαρους της Πέρσης εκείνη την εποχή και ήταν έτοιμοι να τους επιτεθούν, προσευχηθήκαν οι Έλληνες στον Θεό Πάνα για να τους βοηθήσει. Και λέει ότι όταν ήταν έτοιμοι να τους επιτεθούν, βγαίνει αυτός έξω από το δάσος, έτσι βρωμιάρης, Ελληνός τρισάρτος μεγάλος, σαν το διάβολο, έτσι εκεί. Και μόλις τον είδανε, τράπηκαν σε φυγή και φύγανε. Αλλά φοβηθήκανε πάρα πολύ. Τόσο πολύ που το συναίσθημα που νιώσανε για να φύγει, ποιο ήταν? Πανικός! Μπράβο, πανικός! Η λέξη πανικός, παιδιά, προέρχεται από το Θεό Πάνα και είναι η ίδια λέξη σε όλο τον κόσμο. Πανικός στα ελληνικά, πανίκ στα γαλλικά, πάνικ στα αγγλικά και στα γερμανικά παντού. Στο Ασκληπείο ερχόταν καθαρό νερό από το βουνό, από τις ίδιες πηγές πίνουμε και εμείς σήμερα. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν θεοποιήσει τα φυσικά φαινόμενα. Πίστευαν ότι οι νύμφες και οι νηρίδες προστάτευαν τη φύση. Σκοπός του Ασκληπείου ήταν η θεραπεία μέσω νερού. Τώρα που είδαμε πώς αξιοποιούσαν οι πρόγονοί μας το νερό και τη δύναμη της φύσης, ας δούμε εμείς τι κάνουμε σήμερα. Επισκεπτόμαστε λοιπόν μια τεράστια τεχνητή λίμνη. Εκεί μαζεύουμε το νερό της βροχής από τα αριάκια που κυλούν από τα βουνά. Η λίμνη ονομάζεται Έλληνο Δεξαμενή και βρίσκεται στην περιοχή Μεσαρά, αρκετά έξω από την πόλη της Κο.
Στη Μεσαριά υπάρχει η λιμνοδεξαμενή που κατασκευάστηκε στην πλαγιά ενός λόφου, αφού μπαζώθηκε με τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργηθεί ένα φράγμα. Το βρόχινο νερό που κατεβαίνει από τα φυσικά και τεχνητά κανάλια καταλήγει στην τεχνητή λίμνη. Είναι στο χέρι μας το νερό αυτό να το χρησιμοποιήσουμε τόσο για ίδρυυση όσο και για άρδευση. Και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι και κάθε που χαράζει. Η λίμνη έχει μεμβράνες και γεωύφασμα για να μην φεύγει το νερό. Εδώ βλέπουμε τα θηροφράγματα που ξεχωρίζουν την άμμο από το νερό και δουλεύουν χειροκίνητα. Κάποτε αντάμωσα μια πέτρα, μάτια μου, αχ μάτια μου. Κάποτε αντάμωσα μια πέτρα. Και με τα βρώμικα νερά τι κάνουμε? Γι' αυτό το λόγο επισκεφθήκαμε τις εγκαταστάσεις του μεγαλύτερου βιολογικού καθαρισμού του νησιού, ώστε να μάθουμε πώς λειτουργεί. Λίμματα ονομάζονται τα υγρά απόβλητα από τα σπίτια μας και τις δραστηριότητες της πόλης. Όλα τα νερά που βγαίνουν από τα πλυντήριά μας, που χύνονται στο νεροχύς της κουζίνας μας, στο μπάνιο μας και στα θεάτρια, στον δρόμο ή παράγονται από τα νοσοκομεία, τα ξενοδοχεία και τις βιομηχανίες, περιέχουν απορρυπαντικά, αφρούς, σκουπίδια και επικίνδυνες ουσίες που καταστρέφουν το περιβάλλον αν πεταχτούν ανεξέλεκτα. Οι επιστήμονες λένε πως κατά μέσο όρο ένας άνθρωπος σε όλες τις παράγει 180 με 300 λίτρα υγρά απόβλητα κάθε μέρα. Η επιστήμη εφαρμόστηκε και εδώ και έτσι ο άνθρωπος εφήβρε τρόπους καθαρισμού, απολύμανσης και επαναφοράς του βρώμικου νερού σε κατάλληλη κατάσταση, ώστε να επαναχρησιμοποιηθεί. Όλα αυτά γίνονται στο βιολογικό καθαρισμό. Στην κατάσταση του βιολογικού δεχόμαστε όλα τα αλήματα που έρχονται από επιχειρήσεις, από ξενοδοχεία και τα σπίτια μας. Το νερό αυτό έχει χρώμα, γεύση και οσμή. Περιλαμβάνει ιούς και βακτήρια που προκαλούν στον άνθρωπο ασθένειες όπως γαστρεντερίτιδα, υπατήτιδα, τυφοειδή, πυρετό και δηλητηρίαση. Στην αρχή έχουμε τεράστιες δεξαμενές που μοιάζουν με πισίνες και εκεί γίνεται η καθίζηση των σωματιδίων που αιωρούνται στο νερό. Στη συνέχεια γίνεται η δεύτερη φάση επεξεργασίας, όπου απομακρύνεται ο οργανικός άνθρακας, το άζωτο, το φόσφορο που έχει το νερό με τη βοήθεια οξυγόνου που παρέχεται με ειδικές αντλίες. Στην τρίτη φάση σκοπός είναι η αφαίρεση βαρέων μετάλλων και τοξικών συστατικών, ώστε το νερό να μπορέσει να ξαναχρησιμοποιηθεί σε τομείς όπως η βιομηχανία και η άρδευση. Το στέλνουμε σε ξενοδοχεία ή σε σπίτια να ποτίζουν. Λοιπόν, γιατί αν δεν κάναμε όλο αυτό το πράγμα, το βιολογικό, όλα αυτά που είχαμε στις τουαλέτες μας θα πηγαίνανε στη θάλασσα. Στη θάλασσα. Έτσι είναι τα λίμματα όταν ξεκινάει η επεξεργασία τους. Έτσι είναι μετά την επεξεργασία. Αν το χλωριώσουμε μπορούμε κιόλας να το πιούμε, αλλά σίγουρα να ποτίσουμε τα φυτά μας. A big noise playing in the street.
Ο πληθυσμός του νησιού μας πολλαπλασιάζεται τους καλοκαιρινούς μήνες λόγω του τουρισμού. Πώς άραγε εξυπηρετούνται όλες αυτές οι ανάγκες για κλιματιστικά, φώτα, κουζίνες, απορροφητήρες, λάμπες, τηλεοράσεις που όλοι χρησιμοποιούμε? Για τον λόγο αυτό επισκεπτόμαστε το εργοστάσιο της ΔΕΗ. Εκεί παράγεται ρεύμα, ενέργεια δηλαδή, που έχουμε όλοι τόσο μα τόσο πολύ ανάγκη. Το πετρέλαιο έρχεται με μεγάλα δεξαμενόπλια που προμηθεύουν το εργοστάσιο μέσα από αγωγούς που είναι βυθισμένοι στο νερό. Περίπου κάθε 3 μέρες έρχεται το καράβι για να μας φέρει πετρέλα. Το πετρέλαιο καίγεται όπως ακριβώς και στις μηχανές των αυτοκινήτων και παράγεται ηλεκτρισμός μέσα από την περιστροφή των γεννητριών. Οι γεννήτρες ψύχονται με θαλασσινό νερό για να αποδίδουν καλύτερα, αφού όταν ζεσταίνονται υπερβολικά η απόδοσή τους πέφτει. Για να σκεφτούμε όμως, το πετρέλαιο όταν καίγεται παράγει και καυσαέρια ρήπους που επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα. Άρα η ποιότητα του αέρα που αναπνέουμε δεν είναι καλή. Το περιβάλλον και ο ίδιος ο άνθρωπος δεν αντέχουν τα καυσαέρια. Και η λύση ποια είναι? Να βάλουμε φίλτρα μαγικά ή τεράστια μπαλόνια για να κρύψουμε τα καυσαέρια, όπως λένε τα παραμύθια? Όχι, η λύση είναι ο έλεγχος της σπατάλης. Η ορθή χρήση των συσκευών, η εξοικονόμηση ενέργειας στο σπίτι και στην επιχείρησή μας. Το πετρέλαιο δεν είναι ατελείωτο. Κάποια στιγμή θα τελειώσει και ο πλανήτης θα σβήσει. Πριν γίνει αυτό, ας αξιοποιήσουμε πράσινες, φιλικές προς το περιβάλλον μορφές ενέργειας. Αυτή η επιλογή μαζί με την οικονομία στην κατανάλωση θα επιτρέψουν και στις επόμενες γενιές να έχουν πηγές ενέργειας. Βαδίζουμε με ασφάλεια στα μονοπάτια της αειφορίας, έτσι δεν είναι? Η ανάγκη του νησιού μας σε ενέργεια είναι μεγάλη και τους καλοκαιρινούς μήνες γίνεται ακόμη μεγαλύτερος. Γίνεται όμως να στηριζόμαστε μόνο στην καύση πετρελαίου με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την ρήμανση του αέρα? Για τον λόγο αυτό στο νησί μας και συγκεκριμένα λίγο έξω από το χωριό μας τοποθετήθηκαν ανεμογεννήτρες, μια καθαρή ανανεώσιμη μορφή ενέργειας. Ας τις επισκεφτούμε. Εκεί βρίσκεται το αιωλικό πάρκο της Κεφάλου. Ο Έολος ήταν ταμείας των ανέμων, τους κρατούσε μέσα στο ασκό του και τους άφηνε μετά την εντολή του Δία. Είχε κόρη του τη Αλκιόνη που ήταν πολλοί. Μετά από την εντολή του Δία, ο Έολος κάθε Ιανουάριο σταματούσε τους ανέμους για να μπορέσει η Αλκιόνη να εποάσει τα αυγά της. Καλά καταλάβατε, είναι οι Αλκιονίδες μέρες, τις οποίες ο καιρός θυμίζει άνοιξη. Από τον Έολο πήρε το όνομά της η ενέργεια που παράγεται από τον άνεμο, αιωλική. Μια καθαρή και ανανεώσιμη πηγή ενέργειας που ο άνθρωπος από την αρχαιότητα αξιοποιεί και εκμεταλλεύεται. Για θυμηθείτε τα πανιά των ιστιοφόρων και τους ανεμόμυλους. Τον άνεμο δεν χρησιμοποιούν. Λοιπόν, παιδιά, εδώ έχουμε ένα υπολογιστή, τον οποίο
Μπορούμε και βλέπουμε όλες τις μηχανές. Τις βλέπετε που γυρνάνε η κάθε μία. Μπορούμε να δούμε από εδώ, από κάτω γράφει τι παράγει η κάθε μία. Έτσι. Μπορούμε παράλληλα να δούμε και βλάβες οι οποίες βγάζουν οι μηχανές. Εδώ ο άνεμος περιστρέφεται από τα ρήγια της ανεμογεννήτριας. Το ηλεκτρικό ρεύμα μεταφέρεται από μεγάλα και χοντρά σύρματα, που είναι φτιαγμένα από χαλκό και αλουμίνιο. Μια ανεμογεννήτρια αποτελείται από τα πτερίγη, το αμενεμόμετρο, το φρένο, τον ελεγκτή, το κυβό των ταχυτήτων, τη γεννήτρια, τον άξονα, το κέλυφος. Εδώ πέρα είναι η πόρτα εισόδου μιας ανεμογεννήτριας. Αυτό είναι το ηλεκτρικό και ηλεκτρονικό κομμάτι της ανεμογεννήτριας. Η αιωλική ενέργεια είναι ανεξάρτητη, φτηνή και καθαρή πηγή ενέργειας. Όπως είναι φυσικό, μια τόσο μεγάλη και τεχνολογικά εξελιγμένη κατασκευή απαιτεί εξειδικευμένη συντήρηση από έμπειρο προσωπικό υπό πρωτόγνωρες συνθήκες. Ας μην μείνουμε μόνο στις επισκέψεις και στα συμπεράσματα. Δεν αλλάζει τίποτα έτσι. Ο κόσμος, η ζωή μας και η τύχη της γης αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Σκεφτόμαστε, εργαζόμαστε, δρούμε και προτείνουμε λύσεις. Και τρόπους εφικτούς και προσιτούς για να ζούμε καλύτερα και να προστατεύουμε το περιβάλλον. Ας λειτουργήσουμε δραστήρια. Επιβάλλεται να γίνουμε ενεργοί πολίτες. Απογειωνόμαστε. Να μια πολύ καλή πρακτική επεξεργασίας νερού. Νερού βρόχινου, νερού υπόγειου που επεξεργάζεται ο άνθρωπος. Σύστημα αντίστροφης όσμωσης που αφαιρεί τα μέταλλα του νερού. Σύστημα που παρέχει φτηνό πόσιμο νερό εξαιρετικής ποιότητας. Η εγκατάσταση αυτή είναι μοναδική στην Ελλάδα και βρίσκεται στο χωριό μας. Να μια λύση που πρέπει να αγκαλιάσουμε. Ας γίνει επιλογή μας. Και με το νερό της βροχής που κυλά στις πλαγιές των βουνών και δημιουργεί διάβρωση. Μια λύση ενάντια στη διάβρωση του εδάφους είναι οι αναβαθμίδες. Σταματούν την ροή του νερού που μεταφέρει θετικά συστατικά. Έτσι, στο γόνιμο έδαφος φυτρώνουν φυτά που με τις ρίζες τους συγκρατούν το χώμα. Πετάμε ό,τι μας είναι άχρηστο, ανεξέλεκτα στη φύση και φτιάχνουμε από την αρχή ό,τι χρειαζόμαστε. Όχι. Ανακύκλωση και αειφορία πάνε μαζί.
με τα μπουκάλια αφού μπορούμε να τα ξαναχρησιμοποιήσουμε? Και πώς ποτίζουμε τον κήπο μας? Αν εγκαταστήσουμε υπόγειο δίκτυο άρδευσης και ποτίσματος, γλιτώνουμε 40% νερό. Επίσης, δεν αναπτύσσονται ζυζάνια γιατί δεν βρίσκουν νερό να πιούν, αφού το νερό πηγαίνει κατευθείαν στις ρίζες των γκαζών. Φυτεύουμε δέντρα και φυτά στο νέο μας σχολείο. Δεν έχουμε κάνει ακόμα μάθημα εκεί, αλλά εμείς φροντίσαμε όταν ξεκινήσει να λειτουργεί να είναι καταπράσινο. Δίνουμε ανάσα οξυγόνο στο νέο μας σχολείο. Το καινούργιο μας σχολείο έχει χρονοδιακόπτες για να ποτίζουμε τα φυτά και να μην σπαταλάμε περισσότερο νερό. Έτσι ποτίζουμε τα φυτά μας σωστά και δεν σπαταλάμε νερό. Στο κέντρο της αυλής φυτέψαμε μια ιά, όλοι μαζί. Την ποτίσαμε, την καλύψαμε με χώμα, χαϊδέψαμε τα φύλλα της και της μιλήσαμε για να μην νιώθει μόνη. Είναι η δική μας ιά, το ιερό αιωνόβιο δέντρο που θα είναι η ανάμνηση της φετινής χρονιάς όσα χρόνια και αν περάσουν. Το δέντρο που θα συμβολίζει το διαχρονικό αλληλοσεβασμό μας σαν συμμαθητές, την αγάπη και την έγνοιά μας για το νέο σχολείο που πάντα θα τιμάμε και θα προστατεύουμε. Το δικό μας συμβολικό δώρο στο νέο σχολείο μας. Δώσουμε οξυγόνο στο περιβάλλον. Μήπως να μειώσουμε και τα καυσαέρια που παράγουμε? Έχει απόψε πάλι. Μην επιβαρύνουμε το περιβάλλον καθημερινά με άσκοπες μετακινήσεις με το αυτοκίνητο. Μπορούμε να περπατήσουμε και να κάνουμε ποδήλατο. Έτσι αθλούμαστε και δεν παράγουμε ρήπους. Το κόρμι μου να γίνει το νερό φωτιά. Να ένας εναλλακτικός και οικολογικός τρόπος μετακίνησης. Μοιράζαμε οικολογικές σακούλες στους μαθητές μας, ώστε να περιορίσουμε τη χρήση πλαστικού. Το πλαστικό αυτό κατέληγε στη φύση μαζί με τα σκουπίδια μας, με τα γνωστά αποτελέσματα. Παρασκευή 3 Απριλίου και κάναμε παραδοσιακά έθιμα. Για να δούμε πώς βάφονται τα αυγά στην Κέφαλο. Με οικολογικό τρόπο. Την
Οι δύο δάσκαλοι της 5ης τάξης με τους 25 μαθητές τους ξετύλιξαν το κουβάρι της δικής τους περιπέτειας και πλέον σας δίνουν την άκρη του νήματος για να συνεχίσετε εσείς, όσοι παρακολουθήσατε το ντοκιμαντέρ, αυτό το υπέροχο ταξίδι. Το δικό μας ταξίδι βασίστηκε στο ρομαντισμό και στο όραμά μας για μια διαφορετική εκπαίδευση. Πρωτότυπη, βασισμένη στο συναίσθημα, στο ένστικτο, στην αντίληψη, στο ενδιαφέρον, στην ενεργό συμμετοχή και στην ακούραστη καθημερινή προσπάθεια να γινόμαστε καλύτεροι μαθητές και αρτιότεροι άνθρωποι και πολίτες. Παιδιά μας, το σχολείο όπως είδατε δεν είναι μια ασπρόμαυρη υποχρέωση. Είναι ένα ζωντανό κύτταρο της κοινωνίας και του εαυτού μας. Είναι ένας χώρος ιερός που μοιραζόμαστε τις ανησυχίες μας και τις ελπίδες μας, εκεί όπου εξελισσόμαστε και αφομοιώνουμε γνώσεις, στάσεις και αξίες ζωής. Παιδιά μας, οι βαλίτσες σας είναι γεμάτες από αυτό το ταξίδι. Μη σταματάτε. Πάρτε την άκρη του νήματος και συνεχίστε. Ταξιδέψτε και επισκεφτείτε και άλλα μονοπάτια. Να είστε σίγουροι πως όσο παλεύετε μέσα από όμορφους και τίμιους καθημερινούς αγώνες, το τέλος θα είναι δίκαιο, επουλωτικό και λυτρωτικό. Όσοι παρακολουθήσετε την προσπάθειά μας, σας ζητούμε να ταυτιστείτε με τους ήρωές μας, με τα παιδιά μας. Έτσι η ζωή είναι πολύ γοητευτική. Έτσι αποκτά νόημα. Όταν η καρδιά χτυπά δυνατά, το βλέμμα κοιτά ψηλά και η ψυχή διψά να υλοποιήσει το όνειρο του μυαλού. Γίνετε συνοδοιπόροι μας και τολμήστε να ανακαλύψετε νέους ορίζοντες, ανίποτες γεύσεις και απάτητα φεγγάρια. Θα έχετε την αγάπη μας. Καλό ταξίδι. Μ' αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ αγαπάς τους ανθρώπους. Τα θεριά αγαπάς και τα νήμερα, αρισιά, τα ποτάμια, τα αστέρια. Κι αν ποτέ σε πληγώσουν κατάστηθα, χίλια γκρίνια, λευκά περιστέρια. Αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Να ξεχνάς και να χαίρεσαι, η δική σου γαλήνη και εκείνα που μ' αγάπη το νου μας φωτίζουνε, ευλασταίνουν αμάραντα κρίνα. Αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα,
γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους.